Όλοι γνωρίζουμε και όλοι γνωρίζουν. Το αναγνωρίζουν πολλοί που ήταν δύσπιστοι μέχρι σήμερα. Το βλέπουν όλο και περισσότεροι. Ότι σε λίγο θα αρχίσει να χαράζει. Ότι έχει αρχίσει να χαράζει. Αλλά ξέρετε κάτι? Πολλοί λένε ότι το πιο βαθύ σκοτάδι είναι λίγο πριν το ξημέρωμα. Λίγο πριν χαράξει είναι το πιο βαθύ σκοτάδι. Η χώρα μας μπορεί και πρέπει να είναι ενεργειακός κόμβος. Και τι είπαμε πως είναι εδώ πέρα? Τη Μαριά. Και τι είναι αυτή η Μαριά? Χωριουδάκι. Χωριουδάκι, Χωριουδάκι αλλά κόμβος. Ορίστε. Καθιστούμε την Ελλάδα ενεργειακό κόμβο. Κόμβος λέω. Α, είναι κόμβος. Η Ελλάδα το τελευταίο χρόνο αναλαμβάνει το ρόλο που της αναλογεί. Μετατρέπεται σε χώρα κόμβου. Αν πέμουν τότε να ησυχάσω, πω λολότα σε κόμβο πέσαμε. Αν σήμερα παγώσουμε τους μισθούς, θα παγώσουμε την αγορά. Αν σήμερα παγώσουμε τους μισθούς, θα παγώσουμε την αγορά. Αν αυξήσουμε τους φόρους στη μεσαία τάξη, θα μειώσουμε την αγοραστική της δύναμη. Αν αυξήσουμε τους φόρους στη μεσαία τάξη, θα μειώσουμε την αγοραστική της δύναμη. Θα βαθύνουμε την ύφεση. Θα μειώσουμε τα έσοδα του κράτους. Θα μειώσουμε τα έσοδα του κράτους. Θα επέλθει ο φαύλος κύκλος της κατάρρευσης. Γιώργο, προχώρα, άλλαξε τα όλα. Αντώνη, άλλαξε τα όλα. Πιστεύουμε ότι χρειάζεται αληθινή επανάσταση. Ήρθε η ώρα να κάνουμε κυριολεκτικά μια επανάσταση. Και μπαίνουμε στην επόμενη πενταετία. Ένα πενταετή στόχο της αναγέννησης της πατρίδας μας. Και την επόμενη χρονιά του 21 να γιορτάσουμε όχι απλώς τα 200 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση, αλλά και την αναγέννηση της χώρας μας. Της αναγέννησης της πατρίδας μας. Ένα εθνικό σχέδιο υπέρβασης του μνημονίου με ένα ξεκάθαρο στόχο. Ένα πενταετή στόχο, ώστε σε 5 χρόνια από σήμερα, το 2021 έχει και μια συμβολική αξία. Αυτή η ημερομηνία σε 5 χρόνια από τώρα, το 21, που θα γιορτάζουμε τα 200 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση, όταν θα κλείνουμε 200 χρόνια ως χώρα, να γιορτάσουμε όχι απλώς τα 200 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση. Να μπορούμε να πούμε ότι εκείνη τη στιγμή έχουμε μια χώρα με ένα λειτουργικό κράτος. Να έχουμε οικοδομήσει μια Ελλάδα όπως αξίζει στην ιστορία της και στο λαό της. Ο ΣΥΡΙΖΑ θα χτίσει τη νέα Ελλάδα. Αυτή τη νέα Ελλάδα χτίζουμε από σήμερα. Ώστε να ξανακτήσουμε μαζί μια πραγματική νέα Ελλάδα. Τη χτίζουμε όλοι μαζί.